ιστορική επέτειο της 28ης Οκτωβρίου 1940 τίμησαν σήμερα οι Έλληνες σε μια δύσκολη για τη χώρα συγκυρία. Στην Καλαμάτα, σχολεία, σύλλογοι και στρατιωτικά τμήματα παρήλεσαν μπροστά από εκατοντάδες κόσμου, ενώ την κυβέρνηση εκπροσώπησε ο Υπουργός Εργασίας Γιώργος Κατρούγκαλος. Μήνυμα που δόθηκε από όλους ήταν η ενότητα και η ομοψυχία, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε σαν λαός όπως και τότε τα δύσκολα. Δεν είναι στιγμή για ποιητικές δηλώσεις, μεγάλη γιορτή, χρόνια πολλά σε όλους. Έχουμε δείξει όταν είμαστε ενωμένοι ότι μπορούμε να κάνουμε θαύματα και κυρίως σε καιρούς κρίσης όπως τώρα. Σήμερα γιορτάζουμε το όχι ενός λαού. Ένα όχι που έχει ως κίνητρο την ανιδιοτέλεια, την ειλικρίνεια και την εντιμότητα ως στάση ζωής απέναντι στην πατρίδα. Και που μέσα του αυτό το όχι εκφράζει και στηρίζει μια αλήθεια. Και νομίζω ότι τους καιρούς αυτούς, τους δύσκολους που περνάμε, της αμφισβήτησης και της κρίσεως, αυτό που απαιτείται σήμερα από όλους μας είναι να ξανακούσουμε το μήνυμα που μας στέλνει αυτό το όχι. Για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε την ενότητά μας, την ομοβουλία μας και την ομοψυχία μας απέναντι σε αυτή την κρίση σαν λαός, χρειάζεται να έχουμε ανιδιοτέλεια, ειλικρίνεια και πάνω απ' όλα να λέμε την αλήθεια. Το μήνυμα που μας δώσαν εκείνη την εποχή οι πατριώτες μας ήταν να είμαστε αγωνιστές και να πιστεύουμε στα ιδανικά μας. Αυτό έχουμε υποχρέωση να θυμόμαστε από αυτούς τους αγώνες που έχουν κάνει και να συνεχίσουμε και εμείς να είμαστε το ίδιο. Εθνικής υπερηφάνειας, η επέτειος του όχι, μέρα μνήμης αλλά και μέρα τιμής στον αυθορμητισμό, την ομοθυμία, την ομοψυχία των Ελλήνων εκείνες τις δύσκολες ώρες του ελληνικού έθνους με την πίστη στην ελευθερία, με την πίστη στην εθνική αξιοπρέπεια και νομίζουμε ότι ιδιαίτερα στις κρίσιμες στιγμές που διερχόμαστε το μήνυμα εκείνων των ημερών είναι καθοριστικό και κομβικό για τη συνοχή της κοινωνίας μας, τη συνοχή των Ελλήνων απέναντι στις νέες αντιξοότητες. Σήμερα θυμόμαστε και τιμούμε το όχι του Ιωάννη Μεταξά, το όχι του ελληνικού λαού, το όχι της εθνικής αντίστασης απέναντι στις δυνάμεις του άξονα. Θυμόμαστε τους χιλιάδες νεκρούς μας,
θυμόμαστε τους 422 Μεσίνιους οι οποίοι έπεσαν στα βουνά της Αλβανίας και πολλοί από αυτούς είναι άταφοι, και θυμόμαστε το χρέος μας που έχουμε ως Έλληνες να είμαστε ενωμένοι και να αγαπούμε την πατρίδα μας. Ζήτω 28 Οκτωβρίου.